Γεια σας παιδιά, στο σημερινό μας βίντεο θα παίξουμε Scary Teacher την πίστα. Θα σας το γράψω κάτω και στην περιγραφή αν μπορώ να γράψω, γιατί αν είναι από το Vlogstar και βάλω και τέτοια δεν μπορώ να γράψω περιγραφή. Όλο αυτό το κερδίσαμε, το παίξαμε. Τώρα που έχω να κάνουμε αυτές τις τρεις. Μετά θα σας αρχίσω ένα νέο παιχνίδι μέχρι να ανοίξω τα άλλα δύο. Τα άλλα δύο, θα δούμε. Εδώ λέει να βάλουμε στην τούρτα της εκρηκτικό και έχει μια ταινία πάνω στο τραπέζι. Αλλά θα είναι το κεράκι και θα είναι και καλά. Κερδίσαμε. Αυτό έπρεπε απλώς να κάνουμε. Πρέπει να πάτε στην κουζίνα, να πάρετε ένα εκρηκτικό όπως σας το έδειξα και μετά να... Ορίστε παιδιά, το νομίζει για κεράκι. Ορίστε. Το Scary Teacher είναι ιδιαίτερα ένα παιχνίδι που θα αρέσει να το παίζετε σε πολλά άτομα. Πολλά άτομα θα παίρνουν αυτό το παιχνίδι. Επίσης και άλλα κάποια παιχνίδια. Μόλις τελειώνω κάθε παιχνίδι ή δεν έχω λεφτά να ανοίξω κάποιον άλλο παιχνίδια, θα σας προχωράσω παιχνίδια και μόλις τα ανοίξω θα σας τα ξανακάνω. Για να με βρείτε, γράψε Stella Game όλα τα επεισόδια, όλα τα βίντεο ή γράψτε ένα τίτλο και να βρείτε μόνο το ένα βίντεο. Αν πατήσετε μπορείτε να βρείτε και όλα με τα άλλα. Με τις πίνες, εντάξει. Αυτό που είναι πανεύκολο. Δεν χρειάζεται να κάνεις σχεδόν τίποτα. Παίρνεις γάντια, παίρνεις μια ράχνη. Μια ράχνη και τελείωσες. Εγώ ρε παιδιά, τι να σας πω τώρα. Αυτά είναι πανεύκολα. Μέσα σε μισή ώρα θα το τελειώσω. Μέσα σε 5 λεπτά αυτά το τελειώσω. Περιμένετε να δούμε πόσο ώρες τραβάω. 4 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Εδώ ήταν με τη γάτα για να επιτύχει. Αν δεν είτε καν αυτή με τη γάτα, δείτε εδώ για να βρείτε το δωμάτιο. Για περιμένετε γιατί τραγουδεύετε τελείως. Πάμε. Κατεβαίνουμε κάτω
υπάρχει ένα δωμάτιο την αριστερή μου μεριά, ναι. Αν δεν πάρετε τα γάντια, μπορεί να χάσετε γιατί θα σας τσιμπήσει αράχνη και σε αυτά. Σε αυτό εδώ το βιβλίο. Όχι στο άλλο που έδειξε καθόταν στην τηλεόραση. Όχι σε αυτό, πριν μετά σας δείξω μισό λεπτό. Όχι σε αυτό εδώ. Στο άλλο, στο δωμάτιο που σας έδειξα, σε αυτό εδώ. Ρε παιδιά, συγγνώμη τώρα που βγήκα. Δεν θα το ξανακάμε πάλι την αρχή βέβαια. Λίγο να σηκωθώ μετά και να κάνω. Μόλις ανοίξω το 2, το 3, το 4 και το 5 θα σας τα τραβήξω όλα. Άντε, όχι όλα, όχι. Να ορίστε. What on earth is that on my face? Oh, get it off me! Get it off now! Next. Και πάμε στην επόμενη που είναι τουρτάνη καρέκλα. Βέβαια εννοούμε. Όχι, όχι. Πρέπει να τις. Όχι να τις βάψεις τα μαλλιά, πρέπει να τις τα να τις πέσουν, να κάνεις κάτι για να τις πέσει. Εγώ ξέρω ακριβώς τι να κάνω και θα σας το δείξω αμέσως τώρα για να μην έχουμε και προβλήματα. Για και μετά στο τέλος θα σας εξηγήσω. Δεν θα σας εξηγήσω, το είδατε. I'm really beautiful. Time for a nice steam. Where did all of my hair go? Oh, how will I be crowned Miss World now? Αυτό το σημερινό μας βίντεο. Κάντε μου εγγραφή στο κανάλι μου και όπως σας είπα, ή γράφετε όλα τα βίντεο ή γράφετε τον τίτλο και το βρίσκετε. Ό,τι τίτλο θέλετε για να βρείτε το κανάλι ή το... αυτό. Ωραία. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε δεν ξέρω πότε. Αντίο, γεια σας.